Ναι, λοιπόν υπάρχει εκεί πέρα στο τέτοιο, υπάρχει μια προσταμένη εκεί πέρα στο Έλενα. Ναι. Που... Τελικά έχει κάποια σχέση με την περιοχή. Φαντάζομαι δεν θα είναι και πολύ. Λογικά θα έχει, γιατί δεν νομίζω να υπάρχει πολλά τελικά... μέσα. Και γάλα, πόσα γάλα τα πήρες? 2. Ένα, αλλά είναι τεράστιο. Α, εντάξει. Όταν λέμε τεράστιο, τι είναι, 2 λίτρα δηλαδή. Κάθε τρόπο το πιάνεις, εντάξει. Μπορεί να είναι 500 μl. Τι πράγμα? Είναι από τα μεγάλα μικρά. Αλήθεια λες τώρα, Τι είναι τελικά, 2 λίτρα? Είναι το μόνο που έχει. Τι είναι τελικά, 1 λίτρο? Τι είναι? Δεν το θυμάσαι. Τέλος πάντων είχε μόνο ένα. Καλά, εδώ στο φούρνο μπορεί να πάρουμε και κανένα άλλο. Τέλος πάντων είναι εδώ. Αγάπη μου, δεν μπορώ τώρα να το πιάσω, δεν αντέχω. Α, ωραία, εντάξει. Είναι μεγάλο. Εντάξει. Απλά επειδή τώρα, ξέρεις, είχε κλείσει το μίνι μάρκετ του χωριού, δηλαδή για να μην τρέχει κανείς π.χ. μόνο για να πάρει γάλα.